από τον Κεραμικό, που ήταν οι επίσημες πύλες της πόλης, διέσχιζε την αγορά, μέσω Αριουπάγου έφτανε στην Ακρόπολη. Πάρα πολύ σημαντικός δρόμος, όχι μόνο γιατί τον περπάτησαν σημαντικοί άνθρωποι, αλλά γιατί έπαιξε σημαντικό ρόλο στη ζωή αυτού του τόπου. Δύο πολύ μεγάλες γιορτές ήταν συνδεδεμένες με αυτό το δρόμο. Η μεγάλη γιορτή των Παναθηναίων, αφιερωμένη στην Θεά της Σοφίας. Ξέρετε, η Αθήνα υπήρξε μια πολύ μικρή γωνίτσα στον κόσμο της Μεσογείου. Η Αθήνα δεν υπήρξε ποτέ Βαβυλώνα, ούτε Νινεβή, ούτε Ρώμη. Ακόμα δεν υπήρξε ούτε Κόρινθος. Στη μάχη του Μαραθώνα όλοι οι άντρες αυτής της πόλης, από 16 χρονών μέχρι 65, συμπεριλαμβανομένων και των δούλων. Γιατί ξέρετε τι έγινε. Την παραμονή της μάχης του Μαραθώνα, οι Αθηναίοι, αντιμετωπίζοντας ένα φοβερό κίνδυνο, μια τρομακτική απειλή, και μπροστά στην εξαφάνισή τους, βρέθηκαν σε ένα δίλημμα. Τι να κάνουν με τους δούλους. Οι δούλοι, ξέρετε, σε μια τέτοια δυσκολία είναι πολύ επικίνδυνοι. Θα μπορούσαν να πάνε με τον εχθρό και όχι μόνο να πολεμήσουν στο στρατόπεδο του εχθρού, αλλά να αποκαλύψουν στον εχθρό και όλα τα μυστικά της πόλης και να βάλουν αυτοί τον εχθρό μέσα στην πόλη. Οπότε οι Αθηναίοι βρέθηκαν μπροστά στο δίλημμα, ή να τους φέρουν εδώ στην πλατεία και τάκ να τους κόψουν το κεφάλι στο γόνατο, ή να κάνουν κάτι άλλο που δεν είχε τολμήσει μέχρι τότε να το κάνει κανείς. Συνήθως η μοίρα του δούλου ήταν αυτή, το κεφάλι στο γόνατο. Οι Αθηναίοι δεν το έκαναν. Οι Αθηναίοι τους μάζεψαν και τους είπανε, είστε ελεύθεροι, με δικαιώματα ίδια με τα δικά μας, και τους ονόμασαν νεοπολίτες. Νεοπολίτες. Σε αυτούς οφείλει πολύ από τη δόξα της η Αθήνα. Και γι' αυτό τα κτίρια που βλέπετε εκεί πάνω στην Ακρόπολη έχουν ένα επιπλέον να καυχόνται, μια αξία επιπλέον. Είναι τα πρώτα μνημεία στην ανθρώπινη ιστορία που τα έκτισαν ελεύθεροι άνθρωποι και όχι δούλοι. Γιατί για ένα διάστημα η πόλη των Αθηνών δεν είχε δούλους. Λοιπόν, όλοι μαζί οι άντρες, από 16 μέχρι 65 χρονών, συμπεριλαμβανομένων και των πρώην δούλων, των νεοπολιτών των Αθήνων, ξέρετε πώς ήταν? 10.000. Όχι, όλοι μαζί, οι πάντες. Μιλάμε για ένα χωριό. Μιλάμε για ένα χωριό. Και το μεγάλο ερώτημα είναι, γιατί η Αθήνα? Τι ξεχωριστό είχε η Αθήνα που την ξεχώρισε από τη διπλανή Κόρινθο, από τη Σπάρτη, από τη Θήβα, από τη Χαλκίδα, από την Έφεσο, από την Αντιόχεια, από την Βαβυλώνα, από την Αλεξάνδρεια, από. Τι ήταν το ξεχωριστό των Αθηνών? Νομίζω ότι την απάντηση σε αυτή την ερώτηση θα την βρείτε στο βιβλίο των Παροιμιών, ειδικά στο 8ο κεφάλαιο. Στο 8ο κεφάλαιο των Παροιμιών μας μιλάει μια γυναίκα και περιγράφει τον εαυτό της. Μιλάει η Σοφία. Και τι λέει η Σοφία? Η απόλαυσή μου, λέει, είναι μετά των ιών των ανθρώπων, και αυτοί που με ζητάνε θα με βρούνε και εγώ θα τους ανταμείψω. Αυτό είναι που έκανε την Αθήνα αλλιώτικη. Η Αθήνα εκεί επάνω δεν έστησε τον τόπο λατρείας της Αφροδίτης όπως έκαναν οι Κορίνθιοι, ούτε του Διός, ούτε κανενός άλλου των αρχαίων θεών. Εκεί επάνω οι Αθηναίοι λάτρευσαν τη Σοφία, εκείνη την προσωπικότητα η οποία περιγράφεται στο βιβλίο των Παροιμιών. Και γι' αυτό η Αθήνα ξεχώρισε. Και γι' αυτό η Αθήνα έγινε αυτό που έγινε. Επέλεξαν να ζητήσουν τη Σοφία, να λατρέψουν τη Σοφία. Οι εκδηλώσεις λοιπόν λατρείας προς τη Σοφία έφταναν την κορύφωσή τους κάθε 4 χρόνια.
κατά τη διάρκεια των Παναθηναίων, τα οποία ξεκινούσαν από τις πύλες της πόλης και η πομπή, η οποία εμπεριείχε τους πάντες και τα πάντα, όλοι συμμετείχαν στην πομπή, κατευθύνονταν στην Ακρόπολη. Από αυτό τον δρόμο εδώ, μπροστά στην πομπή πήγαινε ένα καράβι. Οι Αθηναίοι ήταν μια ναυτική δύναμη. Το κράτος των Αθηνών έχει φτωχή γη, δεν είναι σαν την Θήβα που έχει κάμπο ή σαν την Κορινθία. Ο κάμπος των Μεσογείων ήταν ανεπαρκής να θρέψει την Αθήνα, ήταν κατεξοχήν θαλασσινοί οι Αθηναίοι. Έτσι λοιπόν μια τριήρη βάζανε επικεφαλή της πομπής και σαν πανί αυτής της τριήρους είχαν τον πέπλο της θεάς της Σοφίας. Η άλλη σπουδαία γιορτή, η οποία είχε να κάνει με τούτο το δρόμο, ήταν η περίφημη γιορτή των Ελευσινίων. Αυτή γινόταν κάθε χρόνο. Η μεγάλη πομπή των Ελευσινίων και τα Ελευσίνια μυστήρια οργανώνονταν από τους Αθηναίους και σκοπός τους ήταν να παραδώσουν στους υπομοίησιν τη γνώση που νικάει τον φόβο του θανάτου. Κάποια μέρα, όταν θα επισκεφθούμε την Ελευσίνα, εάν θέλει ο Θεός, θα μιλήσουμε περί Άδου, περί Αναστάσεως, περί Ελευσινίων μυστηρίων, περί μακάρων και μακαριτών και όλα αυτά. Έτσι λοιπόν τα Ελευσίνια μυστήρια, εκεί στις παρυφές της Ακρόπολης υπήρχε το Εναθήνες Ελευσίνιον. Όταν ξεκινούσαν τα μεγάλα μυστήρια, έρχονταν οι ιερείς της Ελευσίνας με την προθιέρεια, η οποία βαστούσε την περίφημη κίστη των Ελευσινίων, ένα καλάθι μέσα στο οποίο υπήρχαν τα ιερά σύμβολα, τα ιερά στοιχεία της μοίησης, τα οποία κατά τη διάρκεια των τελετών της Αθήνας φυλάσσονταν εκεί επάνω στο Ελευσίνιο, και όταν μετά ξεκινούσε η μεγάλη πομπή προς την Ελευσίνα, με επικεφαλή στην προθιέρεια της Ελευσίνας και την κίστη, ξεκινούσε η πομπή των Ελευσινίων, περνούσε από αυτόν τον δρόμο και πήγαινε στην Ελευσίνα. Κάθε φορά που γιόρταζαν τα Παναθήναια, νομίζω